Δεύτερο βίντεο ερωταπαντήσεων και η πρώτη ερώτηση είναι η εξής. Είχα την εντύπωση πως η καλύτερη αντίδραση σε μια επικίνδυνη κατάσταση όπως η ληστεία είναι να συνεργαστείς, να δώσεις ό,τι έχεις και να λήξει εκεί. Όμως κάποιοι λένε ότι πρέπει να αντιδράσεις γιατί δεν ξέρεις πώς μπορεί να καταλήξει και δεν μπορείς να το αφήσεις στην τύχη του. Εσύ τι πιστεύεις και πόσο αυτό διαφοροποιείται όταν μιλάμε για ληστεία σε σπίτι σε σχέση με ένα περιστατικό στο δρόμο? Υπάρχει ένας κανόνας στην αυτοάμυνα, ο οποίος λέει ότι εάν η βία έρχεται με οδηγίες χρήσεως, και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι για παράδειγμα κάποιος έρχεται και με απειλεί με τη χρήση ενός μαχαιριού ή ενός πιστολιού για να του δώσω τα υπάρχοντά μου, να του δώσω χρήματα, να του δώσω το κινητό μου κτλ. Τότε μάλλον εάν συνεργαστώ, το πιο πιθανό σενάριο είναι να μην θέλει κάτι άλλο από μένα. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχουν ποτέ εγγυήσεις, διότι το μυαλό πρέπει να λειτουργεί πάντα και πρέπει να μπορεί ο καθένας να κρίνει ανάλογα με το τι νιώθει στην κατάσταση, το αν θα πρέπει να αντιδράσει ή όχι. Στατιστικά, στις περισσότερες περιπτώσεις, σε μια ληστεία από την οποία ζητούσε κάποιος χρήματα, εάν το θύμα συνεργάστηκε, μάλλον όλα έληξαν αίσια εκεί. Ο ληστής πήρε τα χρήματα και έφυγε και δεν υπήρξε περαιτέρω σωματική βλάβη. Αντίθετα, εάν κάποιος μας πλησιάζει χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, χωρίς να ζητάει κάτι από εμάς, για παράδειγμα, τι με κοιτάς, είσαι εσύ που πείραξες το φίλο μου, έμαθα και διάφορα τέτοια πράγματα, το πιο πιθανό είναι ότι ψάχνει μια δικαιολογία και ψάχνει τον τρόπο να χτίσει την αυτοπεποίθηση και να δικαιολογήσει στον εαυτό του αυτό που θέλει ήδη να κάνει, το οποίο είναι να σε χτυπήσει. Το γιατί, ίσως να είναι προσωπικό, ίσως να θέλει να αποδείξει στους συμμορίτες φίλους του κάτι, όπως και να έχει, συνήθως όταν δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος για αυτό που γίνεται, τότε μάλλον θα σε χτυπήσει έτσι κι αλλιώς, στην οποία περίπτωση καλό είναι να δράσεις προληπτικά. Τώρα, όταν βρισκόμαστε μέσα στο σπίτι, τα πράγματα προφανώς περιπλέκονται, ιδίως εάν υπάρχει οικογένεια. Διότι αν κάποιος είναι μόνος του, τότε οι οδηγίες είναι σχετικά απλές. Δηλαδή, αν αντιληφθώ την παρουσία κάποιου στο σπίτι, αν μπορώ να διαφύγω, θα το κάνω. Ιδίως αν καταλάβω ότι έχει έρθει μόνο για να πάρει πράγματα, να πάρει πολύτιμα αντικείμενα. Διαφορετικά θα κρυφτώ και αν δεν έχω άλλη επιλογή ή αν αναγκαστώ, διότι απειλεί σωματικές βλάβες ή να μου πάρει τη ζωή, τότε και μόνο τότε θα αναγκαστώ να δώσω μάχη. Προφανώς και αν υπάρχουν άλλα μέλη της οικογένειας μέσα στο σπίτι, το πράγμα περιπλέκει ακόμα περισσότερο. Γενικά δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη απάντηση για την εισβολή στο σπίτι, δεν είναι άσπρο ή μαύρο. Αν πρέπει να προστατέψω και άλλα άτομα, προφανώς δεν μπορώ να φύγω μόνος μου. Άρα θα πρέπει πάλι να κρίνω εάν οι ληστές έχουν μπει μέσα στο σπίτι μόνο και μόνο για να πάρουν πολύτιμα αντικείμενα και προσέχουν να μην μας ξυπνήσουν για να μην τους ακούσουν, τότε μάλλον το καλύτερο θα είναι να κάνουμε κι εμείς ότι δεν τους ακούσαμε για να φύγουν από το σπίτι. Αν από την άλλη υπάρξει μια κατάσταση, προσπαθήσουν να απειλήσουν ή να κάνουν κακό σε κάποιον, τότε πάλι ανάλογα με την κατάσταση, ανάλογα με το αν μπορώ και πώς μπορώ να αντιδράσω, θα πρέπει να το κάνω. Αλλά κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Αξίζει να σημειώσουμε, αν και δεν αναφέρθηκε στην ερώτηση, παρόλα αυτά είναι πολύ σημαντικό, εάν κάποιος επιχειρήσει να μας μεταφέρει σε δευτερεύουσα τοποθεσία, εάν δηλαδή υπό την απειλή όπλου μας δίνει την οδηγία να τον ακολουθήσουμε στο αυτοκίνητό του ή οπουδήποτε αλλού, τότε δεν πρέπει επουδενή να το κάνουμε, αλλά πρέπει να δώσουμε μάχη επιτόπου για τη ζωή μας. Διότι η δευτερεύουσα τοποθεσία συνήθως σημαίνει απαγωγή, είναι μια προμελετημένη τοποθεσία από το δράστη, που σημαίνει ότι θα είναι πολύ δύσκολο να καλέσουμε βοήθεια, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να δραπετεύσουμε, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντιδράσουμε, θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να μας βρει κανείς. Τέτοιες περιπτώσεις σπάνια λήγουν αίσια, γι' αυτό και αν κάποιος μας απειλήσει με σκοπό να τον ακολουθήσουμε σε μια δευτερεύουσα τοποθεσία, τότε είναι η ώρα να αντιδράσουμε σαν να μας είχε κάνει επίθεση. Επόμενη ερώτηση. Έχουμε δεχτεί το γεγονός ότι ως γυναίκες σίγουρα θα μας επιλέξει κάποιος πιο δυνατός για θύματα. Και θεωρούμε ότι κάνοντας Krav Maga και με την εκπαίδευση και την αδρεναλίνη που θα έχουμε εκείνη τη στιγμή, ίσως αντιδράσουμε εγκαίρως και ίσως σωστά. Αν δεχτούμε επίθεση την ώρα που είμαστε εντελώς ανέτοιμοι, για παράδειγμα στο σπίτι ενώ κοιμόμαστε, ποιοι θα είναι οι χρόνοι αντίδρασής μας και αν μπορούμε να κάνουμε σωστές επιλογές υπό αυτές τις συνθήκες? Όσοι κάνουμε αυτοάμυνα, έχουμε έτσι κι αλλιώς αποδεχτεί το γεγονός ότι το πρόβλημά μας θα είναι ενάντια σε κάποιον δυνατότερο. Διότι για να σε επιλέξει κάποιος για θύμα στην πραγματική ζωή στον δρόμο, προφανώς και έχει ένα πλεονέκτημα απέναντι σε σένα. Είτε είναι δυνατότερος, είτε είναι συνοδευόμενος από άλλους, είτε κρατάει κάποιο όπλο. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει αντίρρηση στο ότι οι γυναίκες και τα παιδιά αποτελούν ακόμα πιο ευαίσθητους στόχους λόγω της σωματικής τους διάπλασης. Οι άντρες έχουν συνήθως μεγαλύτερη σωματική διάπλαση και πιο δυνατούς μυς εκφύσεως, άρα αποτελούν στατιστικά μικρότερο στόχο, χωρίς να σημαίνει όμως ότι δεν αποτελούν στόχο. Η αδρεναλίνη της στιγμής, η αδρεναλίνη γενικά είναι μια ορμόνη η οποία
μπορεί να έχει καλές και κακές επιπτώσεις. Αναλύσαμε λίγο περισσότερα για την αδρεναλίνη στο προηγούμενο βίντεο. Θα μπει και ένα link κάτω από την περιγραφή για εύκολη πρόσβαση. Οπότε καλό είναι να δεις εκείνο το βίντεο σε πρώτη φάση. Διότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι καλύτεροι συγκριτικά με άλλους κατά τη διάρκεια της έντονης αδρεναλίνης. Άλλοι οι οποίοι δεν είναι και τόσο καλοί. Όπως και να έχει, η εκπαίδευση πάντα βοηθάει στο τι θα κάνουμε όταν βρισκόμαστε υπό καθεστώς πίεσης. Όσο περισσότερες φορές έχουμε αναπαραγάγει ένα περιστατικό μέσα στην προπόνηση, τόσο περισσότερες και οι πιθανότητες να πετύχουμε σε περίπτωση που μας συμβεί στην πραγματική ζωή. Επίσης, παίζει τεράστιο ρόλο και η νοητική προετοιμασία. Όταν βρισκόμαστε εκτός προπόνησης, όταν βρισκόμαστε μόνοι στο σπίτι κτλ., σε κάποια κατάσταση ηρεμίας, είναι καλό να φέρουμε με το μυαλό μας μερικά σενάρια που μπορεί να συμβούν και να σκεφτούμε ή να αποφασίσουμε τι θα κάναμε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Όσο πιο έτοιμος είμαι νοητικά, τόσο καλύτερα θα αντιδράσω αν συμβεί κάτι. Εάν συμβεί οτιδήποτε για το οποίο δεν έχω σκεφτεί ποτέ πώς θα αντιδράσω, δεν έχω προπονηθεί καν ποτέ μέσα στην σχολή, μέσα στην προπόνηση, θα μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχω. Επομένως, οι χρόνοι αντίδρασης μειώνονται, δηλαδή γίνονται καλύτεροι, βάσει του πόσο νοητικά και σωματικά είμαι προετοιμασμένος. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι πάλι, κατά τη διάρκεια της νύχτας ενώ κοιμόμαστε μπορεί να έχει διάφορες ερμηνείες. Εάν μιλάμε για το γεγονός το ότι ενώ κοιμόμουν άκουσα κάποιον να μπαίνει στο σπίτι, πάλι θα απαντήσω όπως απάντησα και στην προηγούμενη ερώτηση. Αν μπορώ να διαφύγω, εφόσον είμαι μόνος μου στο σπίτι θα το κάνω. Εάν δεν μπορώ να διαφύγω, καλό είναι να κρυφτώ. Εάν δεν μπορώ να κρυφτώ και πρέπει να δώσω μάχη για τη ζωή μου γιατί δεν έχω άλλη επιλογή, τότε θα το κάνω. Τώρα, εάν μιλάμε για την περίπτωση όπου ενώ κοιμόμουν, δηλαδή ήμουν σε πλήρη ανετοιμότητα και δεν μπορεί να κάνει κανείς τίποτα γι' αυτό, δέχτηκα επίθεση, τότε προφανώς θα είμαστε τα θύματα αυτής της επίθεσης με όποια συνέπεια. Γι' αυτό, ειδικά για το σπίτι, η καλύτερη μέθοδος είναι η πρόληψη. Προσέχω να έχω ένα ασφαλές σπίτι, ένα σύστημα συναγερμού, πολύ καλά αλουμίνια, διάρρηκτα, κλειδαριές, πόρτα ασφαλείας, ένα σκύλος μέσα στο σπίτι και ούτω καθεξής. Επίσης, είναι καλό μέσα στο σπίτι να έχουμε κάποιο πλάνο για το τι θα κάνουμε σε περίπτωση που συμβεί κάτι. Δηλαδή, ποια είναι η κοντινότερη έξοδος, υπάρχει κοντινή έξοδος από το σημείο που κοιμόμαστε, ή να υπάρχουν σημεία μέσα στο σπίτι, μέσα σε κάθε δωμάτιο, στα οποία υπάρχουν αυτοσχέδια όπλα, τα οποία θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε. Διότι, εάν πραγματικά χρειαστεί να παλέψει κανείς για τη ζωή του, είναι πολύ προτιμότερο να είναι οπλισμένος παρά άοπλος. Επομένως, καλό θα είναι να έχουμε προνοήσει, ώστε αν συμβεί κάτι, να μπορούμε να πάρουμε κάτι στα χέρια μας για να αμυνθούμε καλύτερα απέναντι στον ληστή. Τελειώνοντας, να τονίσω τη σημασία της εγρήγορσης, φεύγοντας από το κομμάτι του σπιτιού και βγαίνοντας πάλι έξω στον δρόμο. Προφανώς και η προπόνηση και η νοητική προετοιμασία είναι πολύ σημαντικές για τις αντιδράσεις μας. Οι αντιδράσεις μας όμως έχουν να κάνουν πολύ και με την ετοιμότητα. Καλό θα είναι να έχουμε πολύ καλή επίγνωση του χώρου όταν βρισκόμαστε έξω, περπατάμε στον δρόμο, να μην περπατάμε με το βλέμμα στο κινητό, να μην φοράμε ακουστικά και είμαστε αποκομμένοι από το περιβάλλον. Αντίθετα, να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Η γλώσσα του σώματος λέει πολλά για κάποιον ενώ περπατάει, για το κατά πόσο θα τον επιλέξει κάποιος για θύμα ή όχι. Επίγνωση λοιπόν του περιβάλλοντος. Κοιτάμε γύρω μας, ώστε τουλάχιστον αν έρθει μια απειλή κατά το μέρος μας, να μπορέσουμε να την αντιληφθούμε νωρίς και άρα να είμαστε πιο έτοιμοι και άρα να έχουμε καλύτερες αντιδράσεις.